Εσύ και των προσφερόντων τα δωροτάφτα και το κόσμο σου άπαντη και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας εις τους δούλους σου αγίασον, ότι εσύ ο ευλογών αγιάζων πληθύνων και τρέφ τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξα να απέμβασιν τον Άρχος Πατρί και το Παναγία και αγαθό και το Ποιος Πνεύματι νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Πολλές φορές όμως ο Χριστός είναι κοντά μας και εμείς δεν το καταλαβαίνουμε. Many times, though, the Lord is near us and we don't feel it, we don't understand it. Έρχεται να μας δώσει ευλογίες, χαρές. He's coming to give us blessings, joys. Και εμείς με τις απροσεξίες μας, με τα σφάλματά μας, δεν τον βλέπουμε. And we, because of our mistakes, not having watchfulness, we don't understand Him. Και έτσι φεύγει λυπημένος από κοντά μας. And then He is going away from us with sorrow. Σήμερα νομίζω ότι όλοι νιώθουν ζωντανή την παρουσία του. Today, I think that we all can feel His presence here. Σε αυτή εδώ τη γωνιά της νεοζηλάνδικης γης, In this corner of the earth of New Zealand, η οποία με το θέλημά του και με τη βοήθειά του which its own help. καταφέρνει αυτό πότε. Όχι, Από σήμερα from today, είναι και θα λέγεται Ιερά Μονή from today it will be called the Holy Monastery των Αγίων Αρχαγγέλων Μιχαήλ, Γαβριήλ και Ραφαήλ, of the Saint Archangels Michael, Gabriel and Raphael, των επουρανίων δυνάμεων and all the heavenly hosts, αλλά και του Μεγάλου Αγίου της Εκκλησίας μας, του Ιεράρχου Βασιλείου, and also to the great saint of our church, the Basil the Great, που ήταν επίσκοπος στην Κεσάρια της Καπαδοκίας, who was the bishop in Caesarea of Cappadocia, αλλά πιο μπροστά έζησε ως μοναχός κοντά σε ένα ποτάμι του Πόντου. and before that he was living his life as a monk near one river in Pondos. Και εισελεύσε το βασιλεύς της δόξης. Κύριος κρατεός και δυνατός, Κύριε άρχοντες ημών, και επάρχητε πύλε αιώνι και εισελεύσε το βασιλεύς της δόξης. Κύριος κρατεός και δυνατός εν πολέμο, άρα πεπίλας οι άρχοντες ημών, και επάρχητε πύλε αιώνι και εισελεύσε το βασιλεύς της δόξης. Κύριος των δυνάμεων, αυτός εστίν ο βασιλεύς της δόξης. Άνοιξε. Ως του άνος περαιώματος την ευπρέπεια και την κάτω συναντέλησα χώρο. Κύριε
εις αναγνώστη της αγιωτάτης Μητροπόλεως Νέας Ζηλανδίας, εν ονόματι του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Αμήν. Εκποράς. Ειρήνη, πάση, εγείωσον το σοφόδο, φρούνησον της η χάρητη, ή να κατά το αριστός εζήσας και επί τας μίζο δωρεάς του Αγίου σου Πνεύματος κληθεί. Χάρητη και εκτιμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού, με θεολογητός εις το Παναγίο και αγαθό και το Κύριος Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Και τον Απόστολο. Μετά τις πράξεις. Χριστό το Θεό παραθόμεθο. Ό,τι πρέπει. Όχι. Του Κυρίου. Του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ο Θεός ημών, ότο σον Άγιον αίμα υποβαλλόμενος θεμέλιον, τη Αγία σου Εκκλησία, δεόμεθά σου και νύν δια της τεταπεινωμένης ημών δεήσεως, υποβάλλειν την χάριν του Αγίου σου Πνεύματος εις θεμελής του μέλλοντος ανοικοδομήσθεση εν τούτο το τόπο ναού και απαρτίσε και τελειώσε και σκήνωμα τούτον δείξε της δόξης σου. Όπως είναι αυτό ψαλμής και οδές, την σύνδοξολογούν της μεγαλοσύνη, αντιλαμβάνωση της παρασού χορηγίας των αγαθών, του των ουρανών και την γην πληρούντος. Άμυψε δε και τους τασά εκ των σών σύ προσκομίζοντας, έντε τη οικοδομή αυτού και τη λυπή λατρεία της δόξης σου και τους εν αυτό υπηρετούντας, τη εκπληρώση των καταψυχήν και σώμα συμφερόντων αυτών και εν το παρόντι αυλαβής διατήρησον και εν το μέλλοντι της εις καταξίας των απολαύσεως, ή να δοξάζεται στο Πανάγιον όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Να ανάψουμε το καντήλι. Να το βάλουμε μέσα. Εθεμελίωσεν αυτήν ο ύψιστος ο Θεός εν μέσω αυτής και ους αλευθύσεται βοηθήσει αυτή ο Θεός το προς πρωί.
Ειρήνη πάση. Και θαλάσσιμον το Κύριο κλείνομεν. Κύριε ο Θεός ημών, ο εραστής και επιτάφτητη πέτρα οικοδομηθήνες η Εκκλησία, αυτός τους τασάικτος όνσι προσκομίζοντας, έπιδε και του προς την σύνδοξολογία κτιζωμένου οίκου εμπλήθυνσον επουρανίων αγαθών αντάμυψε και τους υπουργούντας εν αυτό ενίσχυσον αυλαβής. Διαφυλάτων τα θεμέλια αυτού αραγή και ασάλευτα διατήρησον και τέλειον ανάδειξον οίκον σου, ως αν και εν αυτό πανεφήμις οδές και δοξολογίες, ανυμνόμεν σε των αληθινών Θεών ημών. Ότι πρέπει σε πασαδόξα τιμή και προσκύνηση στο Πατρί, το Υιό και το Υιό Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι ο Θεός η επίσημον δόξας, ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτομητρός. Δυνάμει του τιμίου και ζωπίου Σταυρού, προστασίες των τιμίων επουρανίων δυνάμεων σωμάτων, οικεσίες του τιμίων δόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και κανονικών μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννης, των Αγίων ενδόξων Παμεγίστων Ταξιάρχων Μιχαήλ, Γαβρίλ και Ραφαήλ και Πασών των Επουρανίων, Θείων Αήλων δυνάμεων σωμάτων, όν και τη σύναξη επιτελούμε των Αγίης Πατρος ημών, Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας Καπαδοκίας Ουρανοφάντορος του Μεγάλου και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Έχουμε φέρει. Πάτε παντοκράτων ειρώνε και Father, Tico. Stay here. Εις πάντας τους αιώνας. In energy of the Holy Spirit, let us petition the Lord. For this water to be sanctified by the visitation and power and energy of the Holy Spirit, let us petition the Lord. Συντριβήτωσαν υπ' τη σημείωση του τύπου του Τιμίου Σταυρούς, πάσε εναντία δυνάμεις. Συντριβήτωσαν υπ' τη σημείωση του τύπου του Τιμίου Σταυρούς, πάσε εναντία δυνάμεις. Συντριβήτωσαν υπ' τη σημείωση του τύπου του Τιμίου Σταυρού σου, πάσε εναντία δυνάμεις. Υποχωρησάτωσαν ημίν πάντα τα εναέρια και ακόμη είδωλα, και μη υποκριβείτε το είδατε των βαπτιζομένους εις το αποθέσταμεν των παλαιών άνθρωπων, των φθυρώμενων κατά της επιθυμίας της απάτης, ενδύσαστε των νέων των ανακαινούμενων κατοικών να το κτίσαν τους αυτούς. Είναι αγενόμενοι σύμφυτοι, το ομοιώματι του θανάτου σου δια του βαπτίσματος, κοινωνή και της Αναστάσεως σου γένονται. Ω και της ελαιάς των καρπών εις πλήρωσιν των Αγίων σου μυστηρίων χορηγήσας και δι' αυτού και τους εν νόμο πνεύματος Αγίου πληρώσας και τους εν χάρητη τελείων. Αυτός ευλόγησον και τούτο το έλεο, τη δυνάμει και ενεργία και του φυτής του Αγίου σου πνεύματος, ώστε γενέστε αυτό χρήσιμο αυταρσίας όπλων δικαιοσύνης, ανακαινισμός ψυχής και σώματος πάσης διαβολικής ενεργείας αποτρόπαιων, εις απαλλαγή κακών πάση της κρυωμένης αυτό εν πίστη ή και μεταλαμβάνουσιν εξ αυτού. Εις δόξα Συ και του μονογενούς Υιού και του Παναγίου και αγαθού και ζωπιού σου πνεύματος, νυν και άη και εις τους αιώνας των αιώνων. Let us attend
Αλληλούια, Αλληλούια. Πρόσχομαι. Αλληλούια, Αλληλούια, Αλληλούια. Περάσετε. Αλληλούια, Αλληλούια, Αλληλούια. Ευλογητός ο Θεός, ο φωτίζων και αγιάζων πάντα άνθρωπων, ερχόμενον εις το κόσμο νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Hear your commandments with a pure heart. For you are God, O God, the God of mercy and salvation. To you we ascribe glory together with your beginningless Father and all holy and good and life-giving Spirit, now and ever, to the ages of ages. Help, save, have mercy, and keep us, O God, by thy grace. Our fathers, all together. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. and lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For yours is the kingdom and the power and the glory of the Father and the Son and the Holy Spirit, now and ever. Ειρήνη παύση, peace be with all. Bow your heads unto the Lord. Κυρίου δεηθούν. Κύριε ελέησον. Ο Θεός ο πάντα ποιήσες τη ισχύ σου και στερεώσες την οικουμένη και κοσμήσες των στέφανων πάντων των πεποιημένων υπό σου και το ποτήριον το κοινό τούτο παρεχόμενο στη συναυτήση προς γάμου κοινωνία. Ευλόγησον ευλογίαν πνευματική. Ότι ευλόγητε σου το όνομα και δε δόξαστε σου η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας. Όνομα αυτό, ον μεγαλύνοντες, την Παρθένον μακαρίζονται. Άγιοι μαρτύρες, οι καλώς ανθίσαντες και στεφάνων θέντες, έξαντε προς Κύριον, ελέηθήνε τα ψυχάς ημών. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, Αποστόλων καυχήμα, μαρτύρων αγαλίαμα, όρθο κήρυγμα, τριάσιαμο Έλα, Πρόεδρε, έλα, Πρόεδρε. Έλα. Έλα. Το πάρουμε. Το μάι το πιάσατε. Έλα, πιάσαμε. Από το σπίτι μου και τα έφερα. Δεν το πιάσαμε. Έλα,